Η χειρότερη λέξη που λέει κάποιος είναι το οκ. Είναι ok. Βαθιά ανάσα, φύσα. Μίλα μου τώρα, μίλα μου. Κάνει και φωνούλες. Ποιος. Εγώ. Τι φωνούλες κάνεις. Δεν άκουσε. Αυτά είναι φωνούλες. Περίμενε, δεν το άκουσα καλά. Θέλω να πάρεις μια βαθιά ανάσα. Αφήσα. Α, περίμενε, έχω πέρσι. Λοιπόν, Ναι. όχι εσύ. Ναι, ποιος είναι. Πόσο πόνες από το 1 μέχρι το 10, να σταματήσω εγώ γιατί... Λοιπόν, στον αφαλό χώνεσα λίγο παραπάνω. Στον αφαλό. Τα ρώτησα. Τίποτα, 3. 3, μάλιστα. Ωραία. Δεν πας καλά. Συγγνώμη που το μαθαίνεις έτσι. Συγγνώμη που το μαθαίνεις έτσι, καλά τα λέει. Ένα follow, ένα like και ένα comment στο παιδί από εδώ. Εγώ, στο παιδί από εδώ.